Χαίρετε, είμαι ο Σαπουνάς Δημήτρης, είμαι καθηγητής μαγειρικής στο ΙΕ Κόμηρος. Έχω δίπλα μου τον σπουδαστή πρώτου έτους μαγειρικής, τον κύριο Γεράσιμο Τσιόγκα, και σήμερα μαζί θα φτιάξουμε μια συνταγή που σε όλους μας θυμίζει μαμά, θυμίζει σπίτι, μεσογειακή συνταγή, μεσογειακή κουζίνα, τι άλλο, παστίτσιο. Λοιπόν, για αρχή, πρώτο και βασικό, βάζουμε ένα νερό, πολύ νερό, να βράσουμε τα μακαρόνια. Τα μακαρόνια σε πόσο νερό τα βράζουμε, παραδοσιακά οι Ιταλοί μας λένε 1/10. Εντάξει, πολύ νερό. Θέλουν χώρο τα μακαρόνια να βράσουν, έτσι. Θέλουν πολύ χώρο να βράσουν σωστά. Έχουμε τα μακαρόνια το σωστό μέγεθος για το παστίτσιο, έτσι. Όλοι το ξέρετε, όλοι το έχετε δει. Ξεκινάμε, βάζουμε νερό. Όσο περιμένουμε να βράσει το νερό για τα μακαρόνια, αλατίζουμε. Όχι, δεν αλατίζουμε ποτέ. Όσο βράζει το νερό εξατμίζεται. Αν το αλατίσουμε από την αρχή, θα εξατμιστεί το νερό και θα κάτσει το αλάτι κάτω με αποτέλεσμα να μας γίνουν πάρα πολύ αλμυρά τα μακαρόνια μας, έτσι. Πράγμα που δεν το θέλουμε. Τα θέλουμε ελαφρώς αλατισμένα, σχεδόν προς το ουδέτερο. Εντάξει, για να βάλουμε στη συνέχεια της γεύσης μας. Οπότε, βράζει το νερό, περιμένουμε. Όσο περιμένουμε, θα ξεκινήσουμε το γκιμά και στην συνέχεια και την μπεσαμέλ. Για το γκιμά, τι θέλουμε? Το γνωστό σε όλους μας, μιρεπουά. Γαστρονομικός όρος, πιο απλά, καθημερινά, μαμαδίστικα, καρότο, κρεμμύδι, σέλινο. Εντάξει, καρότο, κρεμμύδι, σέλινο, λίγο μαϊδανό για τα αρωματικά μας. Εντάξει, φρέσκες ντομάτες, ώριμες. Προτιμώ πάντα στο γκιμά να βάζω και πελτέ και συμπυκνωμένη ντομάτα για τη γεύση, αλλά θέλω να βάζω φρέσκες ντομάτες ώριμες. Θα τις ψιλοκόψουμε και αυτές με το βρασμό θα βγάλουν την έντασή τους, τη γεύση τους και θα δώσουν την γλυκύτητα, παύλα οξύτητα που θέλουμε. Εντάξει, οπότε ξεκινάμε με τον γκιμά. Έχουμε καρότο, κρεμμύδι, σέλινο, ντομάτες. Μπορείς να μας καθαρίσεις τα καρότα αρχικά και να καθαρίσεις καρότα, κρεμμύδια και να πλύνεις ντομάτες και σέλινο. Σε παρακαλώ. Προσπαθούμε να τα κάνουμε ομοιόμορφα τα κοψίματά μας, για να μην μας είναι δυσάρεστο στο στόμα μετά, να έχουμε μια ωραία υφή απ' όλα. Το ένα από τα δύο θα το κάνω ελάχιστα πιο μικρό, ελάχιστα, για να λιώσει τελείως, να καραμελώσει, να χαθεί μες στη σάλτσα και να μας δώσει όμως όλη τη γεύση, έτσι. Νομίζω είμαστε έτοιμοι να περάσουμε στο μαγείρεμα. Έχουμε μια κατσαρόλα ανοιχτή, μεγάλο πάτο, θέλουμε μεγάλη επιφάνεια, θέλουμε να τα καραμελώσουμε σωστά, να τα τσιγαρίσουμε, όπως λένε και οι μαμάδες μας, να τα τσιγαρίσουμε σωστά. Ελαιόλαδο, πάντα. Όσο εμείς περνάμε στη μαγειρική, Γεράσιμε, σε παρακαλώ, πάρε τις ντομάτες και καθάρισέ τες και κόψες μου χοντρό καρέ. Εντάξει. Πρώτο βήμα για τον γκιμά. Θέλουμε να σοτάρουμε καλά τον γκιμά. Εντάξει. Πρώτα θα σοτάρουμε τον γκιμά και στη συνέχεια τα λαχανικά μας. Επίσης, ένα μικρό μυστικό που θέλω να μοιραστώ. Ένα μικρό tip, ας το πούμε έτσι. Πάντα για να φτιάξουμε το γκιμά για το παστίτσιο, χρησιμοποιούμε 100% μοσχαρίσιο κιμά. Μοσχάρι. Έχω μοσχαρίσιο κιμά από σπάλα, κομμάτι του κρέατος. Αυτό τι έχει ως αποτέλεσμα? Να μην έχουμε αρκετή λιπαρότητα. Η λιπαρότητα τι μας δίνει στο φαγητό, εκτός από θερμίδες και κακά λιπαρά, τι μας δίνει και γεύση. Μας δίνει δέσιμο, πλούσια γεύση. Εντάξει, οπότε για τη λιπαρότητα, ένα μικρό μυστικό, θα χρησιμοποιήσω bacon. Bacon. Ξέρουμε όλοι τι είναι το bacon, έτσι. Το bacon είναι καπνιστή πανσέτα. Πανσέτα από πού είναι? Πάντσο, την κοιλιά του χοιρινού. Εντάξει, οπότε έχει πολύ λίπος, θα μας δώσει τη λιπαρότητα που θέλουμε. Κόβουμε μερικά κομματάκια μικρά, καρέ bacon και θα το βάλουμε μαζί με το κιμά.
Κόψτε μου λίγο, σε παρακαλώ, γι' αυτό. Ξεκινάμε εμείς με τον κιμά. Είναι η ώρα που θα προσθέσουμε τα αρωματικά και τα μπαχαρικά μας. Βασικό και αυτό. Tips. Μικρό. Στα μπαχαρικά τι θα χρησιμοποιήσουμε? Μπαχάρι, δάφνη, αλάτι, πιπέρι και επίσης θα βάλουμε και πελτέ, ντομάτα, συμπυκνωμένη ντομάτα. Μακαρόνια. Ανοιχτά. Τώρα είναι η ώρα να αλατίσουμε. Τώρα θα πάει το αλάτι σωστά και όπως θέλουμε στα μακαρόνια. Είναι πολύ πιο εύκολο να την κάνουμε με ένα φουέ και να ανακατεύουμε πολύ πιο εύκολα γύρω. Τι χάνουμε όμως με το φουέ? Δεν μπορούμε να πιάσουμε λόγω του στρόγγυλου σχήματος, δεν μπορούμε να πιάσουμε τις γωνίες. Στις γωνίες θα μας καεί, οπότε ξύλινη κουτάλα πάντα. Θα δυσκολευτούμε λίγο, αλλά με ξύλινη κουτάλα να πιάνουμε καλά τις γωνίες. Προσθέτουμε το γάλα σιγά σιγά το γάλα, εντάξει. Στο σημείο αυτό αποσύρουμε από τη φωτιά. Δείτε την υφή του. Τέλεια. Όσο κρυώνει θα σφίγγει. Ωραία. Στο σημείο αυτό βάζουμε για την ποσότητα που κάναμε για το 1 λίτρο γάλα 2 κρόκους αυγού. Σε τι μας βοηθάει ο κρόκος? Για να δέσει. Μπεσαμέλ. Και για το χρώμα? Το χρώμα θα γίνει ελαφρώς πιο κίτρινο και εννοείται ότι είναι πιο ευχάριστο. Ανακατεύουμε γρήγορα με το που πέσουν τα αυγά, έτσι. Οι κρόκοι ανακατεύουμε γρήγορα για να μην γίνει ομελέτα, να μην ψηθεί. Θέλουμε να τα απορροφήσει χωρίς να ψηθεί, χωρίς να μας κάνει κομματάκια. Στο σημείο αυτό έχουμε αφαιρέσει όλες τις επιμέρους παρασκευές από τη φωτιά και είμαστε έτοιμοι να δώσουμε σάρκα και οστά στο φαγητό αυτό που λέγεται παστίτσιο. Ωραία, σας ευχαριστώ, είναι αρκετή. Ακόμη λίγο τυρί. Και φτάσαμε στο τελευταίο στάδιο. Ψήνουμε προθερμασμένο φούρνο, 40 με 45 λεπτά ανάλογα και το φούρνο, αέρα και τα λέμε σε λίγο.